Η κυβέρνηση με τον ίδιο τρόπο προκλητικής αδιαφορίας στην αντιμετώπιση της πανδημίας αντιμετωπίζει και κάθε λαϊκό πρόβλημα που προκαλείται από την αντιλαϊκή πολιτική της. Επιτρέψτε μου να τοποθετηθώ για τη διάταξη του άρθρου 45 αναφορικά με την απαλλαγή από τον έμφυα για τα έτη 21, 22, 23 των κτισμάτων σε περιοχές που επλήγησαν από τους ισχυρότατους σεισμούς της 24ης Ιουλίου και της 27ης Σεπτεμβρίου του 2021, της χρονιάς δηλαδή που διανύουμε, στην Κρήτη. Το ΚΚΕ θα ψηφίσει παρόν. Και αυτό γιατί η κυβέρνηση κοροϊδεύει και μάλιστα κατά σύστημα. Ο κύριος Βεζιρόπουλος πριν από λίγο είπε τη μισή αλήθεια. Η μισή αλήθεια είναι χειρότερη και από το ψέμα. Πρώτον, αν ήθελε να πάρει ουσιαστικά μέτρα ανακούφισης κυβέρνηση, δεν θα απέφευγε ούτε ο ίδιος ούτε ο κύριος Σταϊκούρας, αναβάλλοντας τρεις φορές την επίκαιρη ερώτηση του ΚΚΕ για το σχετικό θέμα. Και το κάνει διότι δεν έχει να πει τίποτα για την επιδείνωση της κατάστασης, αντί να προχωρήσει σε ουσιαστικά μέτρα εξασφάλισης, στέγης, σύντησης, αποζημιώσεων των πληγέντων από το σεισμό στους δύο δήμους που επλήγησαν ιδιαίτερα, στο Δήμο Μηνώα Πεδιάδας και Αρχανών Αστερουσίων. Δεύτερον, δεν είναι μόνο η καθυστέρηση νομοθέτησης της παρούσας διάταξης, η οποία έρχεται ως αποτέλεσμα αγωνιστικών διεκδικήσεων των πληγέντων και αλλεπάλληλων κοινοβουλευτικών παρεμβάσεων του ΚΚΕ. Το κύριο με τη διάταξη του έμφυα είναι ότι η απαλλαγή δεν καλύπτει το σύνολο των πληγέντων. Για μεγάλο ποσοστό πληγέντων, ενώ χαρακτηρίστηκε η κατοικία ή η επαγγελματική του στέγη ακατάλληλη στον πρώτο έλεγχο, στο δευτεροβάθμιο, ως διαμαγείας, τα κτίσματα χαρακτηρίστηκαν πράσινα, δηλαδή κατοικήσιμα. Άρα τέθηκαν όχι μόνο εκτός απαλλαγής του έμφυα, αλλά στην πραγματικότητα και από την περιβόητη κρατική αρρωγή για την ανακατασκευή τους. Οι ιδιοκτήτες αυτοί εξαναγκάζονται να καταφεύγουν σε επισκευές με δικά τους χρήματα, αν το κόστος ζημιάς είναι μικρότερο, ίσο ή και λίγο πάνω από τα χρήματα που πρέπει να πληρώσουν για το φάκελο. Τρίτο και πιο σημαντικό είναι το γεγονός ότι ο έμφυα είναι ένα επιπλέον χαράτσι, ένα πανάκριβο ενίκιο που έχει επιβληθεί στα λαϊκό νοικοκυριά για το δικό του σπίτι που έχτισαν με υδρότα και αίμα. Η κυβέρνηση λοιπόν δεν κάνει χάρη που απαλλάσσει όσους και όσες απαλλάσσει. Η πρόταση του ΚΚΕ, η οποία έχει κατατεθεί ως τροπολογία, απορρίπτεται συστηματικά από όλους και προκαλούμε άλλη μια φορά την κυβέρνηση και όλα τα κόμματα να τοποθετηθούν επ' αυτού αντί να στουρθοκαμιλίζουν. Εδώ και τώρα καταρτικήστε τον έμφυα στην πρώτη και στη δεύτερη κατοικία σε αντιστάθμισμα της κατάργησης. Η σταθερή θέση του ΚΚΕ είναι η αύξηση της φορολογίας των μεγάλων επιχειρήσεων και της μεγάλης ακίνητης περιουσίας. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πίδημα. Οι πληγέντες διεκδικούν σε κάθε περίπτωση η επιδοτούμενη δαπάνη να καλύπτει το σύνολο των ζημιών που έχουν υποστεί οι περιουσίες τους στο 100% χωρίς καμία άλλη επιβάρυνση. Για παράβολα, τον μηχανικό, την επίβλεψη, προεργασία, βοηθητικές εργασίες και ούτω καθεξής. Παρόλα αυτά η κυβέρνηση, αντί να λύνει ζητήματα, τους στέλνει στις τράπεζες για υπόθηκα δάνεια. Και αυτό αν πληρούν τα κριτήρια που θέτουν αυτές. Και όχι μόνο αυτό, αλλά η περιβόητη κρατική αποζημίωση που δίνει η κυβέρνηση αφορά μόνο τα 150 τετραγωνικά της ιδιοκτησίας που έχει υποστεί ζημιά και όχι το σύνολο αυτής. Επιπλέον, η έκδοση άδειας επισκευής κτηρίου δεν αποζημιώνεται ως ξεχωριστή δαπάνη, αλλά περιλαμβάνεται στα ήδη χαμηλά και εκτός πραγματικότητας τιμολόγια της Διεύθυνσης Αποκατάστασης Επιπτώσεων Φυσικών Καταστροφών, της γνωστής ΔΑΕΦ, με κατασκευαστικές τιμές του 11 παρακαλώ και με μια προσάυξηση 20%. Όμως μόνο για το τελευταίο έτος έχουν καταγραφεί ανατιμήσεις από 20 έως 60% στα υποδομικά υλικά. Με αυτά τα μέτρα της κυβέρνησης, οι οικονομικά ασθενέστεροι ιδιοκτήτες κόκκινων κτηρίων κινδυνεύουν να μείνουν εκτός διαδικασίας και εν τέλει άστεγοι όταν, για παράδειγμα, η επιδότηση είναι 500 ευρώ ανά τετραγωνικό μέτρο για το γκρέμισμα, την άδεια και την κατασκευή, τη στιγμή που το κτίριο από οπλισμένο σκυρόδεμα έχουν ξεπεράσει σε κόστος τα 1.300 ευρώ ανά τετραγωνικό μέτρο. Ή αν ο ιδιοκτήτης δεν έχει την οικονομική δυνατότητα υποβολής φακέλου,
Τα έξοδα κατεδάφισης βαρύνουν τον ίδιο, χωρίς καμία κρατική συνδρομή. Ή μήπως αναλάβουν οι Δήμοι το κόστος για τα τιμόρροπα, όταν για τις έκτακτες ανάγκες μεταξύ αυτών και τις κατεδαφίσεις επικίνδυνων κτηρίων, τους χορήγησε η κυβέρνηση εκτάκτως το αστείο ποσό συνολικά του 1 εκατομμυρίου ευρώ. Μόνο για την κατεδάφιση ενός κτηρίου το κόστος από ιδιώτες που κάνουν τις κατεδαφίσεις κοστίζει 70 έως και 120.000 ευρώ. Μόνο ένα κτίσμα. Η κατάσταση επιδεινώνεται ακόμα και στα πιο απλά και αυτονόητα πράγματα. Πρώτον, δεν έχουν καλυφθεί ανάγκες προσωρινής στέγασης με ανθρώπινες συνθήκες διαβίωσης. Από τους 420 οικίσκους που ζήτησε ο Δήμος Μηνούα Πεδιάδας, η κυβέρνηση τους υποσχέθηκε 124, πριν λίγο καιρό τους κατέβασε στους 99, δηλαδή μείον 25, έχουν παραλάβει 70. Ο Δήμος Αρχανών Αστερουσίου ζήτησε από το Υπουργείο Υποδομών 40 οικίσκους, έχουν έρθει 22. Μετά από 3 μήνες δεν έλυσε η κυβέρνηση το στοιχειώδες που είναι η προσωρινή στέγαση. Δεύτερον, δεν έχει ανοίξει ακόμα η πλατφόρμα για το επίδομα ενοικίου. Τρίτον, δεν έχουν δοθεί αποζημιώσεις οικοσυσκευής. Τέταρτον, ο κόσμος δεν έχει εύκολη πρόσβαση στα τρόφιμα. Πέμπτον, υπάρχουν ελλείψεις για τον εξοπλισμό των οικίσκων. Υπάρχουν οικίσκοι που μπάζουν νερά και πλημμυρίζουν τα πάντα. Ακόμα και τα κρεβάτια που κοιμούνται τα παιδιά. Ακόμα και το ρεύμα στους οικίσκους. Ήρθε μόλις προχθές κάτω από τις διαμαρτυρίες στο πληγέντρο, δηλαδή 3 μήνες μετά. Ενώ υπάρχουν ακόμα και κάποιοι οικίσκοι που δεν έχουν ρεύμα. Έκτον, δεν έχει δοθεί η έκτακτη πρώτη οικονομική ενίσχυση των 600 ευρώ σε κανένα πληγέντα. Ενώ τα 534 ευρώ για την αναστολή συμβάσεων εργασίας με ανώτατο διάστημα τους 3 μήνες είναι ψίχουλα, τελείωσαν και έχουν τα Χριστούγεννα οι άνθρωποι. Πώς θα περάσουν? Για τα αυτονόητα ούτε κουβέντα. Δηλαδή τι, ότι πρέπει να δοθεί έκτακτη επιχορήγηση οικονομική ενίσχυση για την εξασφάλιση εισοδήματος όλους τους πληγέντες εργαζόμενους στο ύψος των αναγκών τους και αυξημένο επίδομα ανεργίας σε όλους τους ανέργους χωρίς προϋποθέσεις. Να γίνει αναστολή πληρωμών σε ΔΕΗ ίδρυυση στο τηλέφωνο για όλους όσοι έχουν υποστεί ζημίες μέχρι να αποκατασταθούν. Να υπάρξει διαγραφή χρεών σε τράπεζες και φορεία όλων των πληγέντων για όσο χρονικό διάστημα απαιτηθεί. Να υπάρξει κατάργηση του τέλους επιτιδεύματος. Απαλλαγή από την καταβολή εισφορών ατομικής ασφάλισης και επιδότησή τους από το κράτος. Για τον εξοπλισμό ή τα προϊόντα που καταστράφηκαν, οι αυτοαπασχολούμενοι ελεύθεροι επαγγελματίες πρέπει να λάβουν εφάπαξ αποζημίωση. Οι επιστρεπτές προκαταβολές που είχαν πάρει να μετατραπούν σε μη επιστρεπτές. Το ίδιο και για τους αγροτοκτηνοτρόφους που έχουν υποστεί ζημιά πρέπει να αποζημιωθούν από τον ΕΛΓΑ χωρίς όρους και προϋποθέσεις, όπως και η παραγωγή κρασιού και λαδιού. Και επίσης πρέπει να στελεχωθεί επαρκώς αυτή η υπηρεσία, η ΔΑΕΦ, οι υπηρεσίες των Δήμων, οι δημόσιες δομές υγείας με επιπλέον μόνιμο προσωπικό για να μπορούν να ανταποκριθούν στις ολοένα και αυξανόμενες ανάγκες. Αυτή η πραγματικότητα δεν εξοραίζεται με πλειοδοσία επιτυχιών από την πλευρά της κυβέρνησης και προτάσεις από την πλευρά όλων των άλλων κομμάτων για μέτρα που δεν εξυπηρετούν τους πληγέντες, αλλά κλείνουν το μάτι στην κυριολεξία σε κατασκευαστικούς ομίλους, ομίλους ενέργειας για την ανασυγκρότηση της περιοχής του Αρκαλοχωρίου που εξυπηρετεί το κεφάλαιο. Και δεν λέμε λόγια του αέρα. Ας αφήσει λοιπόν η κυβέρνηση τα κόλπα με διατάξεις κόκκου στην άμμο, διότι και στην περίπτωση των σεισμών, όπως και για την πανδημία, τις πυρκαγιές και τις πλημμύρες, έχει δείξει το ανάλγητο ταξικό της πρόσωπο. Στην πραγματικότητα το πάει αλλού. Και να κλείσω με αυτό, κύριε Πρόεδρε. Στην πράξη και μέσα από τα σχέδια ανασυγκρότησης του Αρκαλοχωρίου, όπως αντίστοιχα κάνει στη Βόρεια Εύβοια, για τα οποία συνηγορούν ως βασιλικότεροι του βασιλέως και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΙΝΑΛ και το ΜΕΡΑ25 και η Ελληνική Λύση, επιδιώκει να μετατρέψει μια ολόκληρη περιοχή υψηλής παραγωγικότητας, εκεί δηλαδή που έγινε ο σεισμός, σε προέκταση του νέου αεροδρομίου του Καστελίου, πουλώντας τους πληγέντες, φύγε για μεταξωτές κορδέλες για δίθεν ανάπτυξη, business και άλλες αερολογίες. Σήμερα όμως υπάρχουν όλες οι δυνατότητες για να προστατευτεί ο λαός από τους φωνικούς ιούς, από σεισμούς, πλημμύρες, πυρκαγιές, να ζήσει καλύτερα και με ασφάλεια. Αρκεί η οικονομία της χώρας να σχεδιάζεται με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε ο παραγόμενος πλούτος που επιστρέφει, να επιστρέφει μάλλον στον ίδιο το λαό
και τα σύγχρονα τεχνολογικά μέσα, οι επιστημονικές ανακαλύψεις και τα ερευνητικά επιτεύγματα να προστατέψουν τον άνθρωπο και το περιβάλλον. Ο καπιταλισμός είναι βάρβαρος. Δεν εξανθρωπίζεται. Γιατί δεν θέλει ούτε μπορεί. Υπηρετεί τους λίγους σε βάρος των πολλών. Ο λαός, αν θέλει, μπορεί να τον ακυρώσει οικοδομώντας τη δική του εξουσία. Μόνο ο λαός τελικά μπορεί να σώσει τον λαό. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε.